Γυρνώντας από το ταξίδι στα Βαλκάνια, ανυπομονούσαμε να πάμε στην τριήμερη μάζοξη που διοργανώνει η Απομηχανής Μουσική, η οποία φέτος έγινε σε άλλο ένα ερημικό χωριό, το Στεφάνης Προποτάμου. Έτσι, φορτώσαμε και ξεκινήσαμε προς Στεφάνη. Στόχος είναι το Μέτσοβο για πρωινό, μέσα από τον επαρχιακό. Η διαδρομή ήταν πολύ όμορφη και ο καιρός ιδανικός. Αφού φτάσαμε στο Μέτσοβο και τσιμπήσαμε 2 πιτόγυρα μιας και είχε φτάσει μεσημέρι, ξεκινήσαμε για Χαλίκι. Το Google Maps δεν μας τα έλεγε καλά και μας έβγαζε από χωματόδρομο ή από την αντίθετη κατεύθυνση. Τώρα μας λέει να πάμε από εδώ μέσα. Αλλά εμείς δεν θα πάμε. Πάμε από εδώ και 12 λεπτά πιο αργά. Ο χωματόδρομος δεν ήταν επιθυμητή επιλογή, γιατί το Ιμαλάιαν ήταν παραφορτωμένο, αλλά και δεν θέλαμε να ζοριστούμε. Ύστερα από διάφορα πέρα δόθε, καταλήξαμε στο χιονοδρομικό κέντρο Ανήλιου, όπου εκεί μας έβγαζε 2 διαδρομές, μία των 2 ωρών και μία της 1 ώρας. Κάπως ψηθήκαμε και είπαμε πάμε από χώμα. Μαλάκα, τι έχει χτίσει εδώ ο Μαν? Τι αυθαίρετο είναι όλο αυτό? Το έδαφος ήταν εύκολο και η θέα φανταστική. I'm filming this, mate. This is absolutely legendary. Like, Greece has everything. It is a blessed place. It has the sea, it has the mountains, it has Φιλότιμο, Σουβλάκι, Γκατζίκι, and Μουζάτα. Like, what else do you need? That's the best spot in the world. Please, tourists, come to Greece. Όλα πήγαιναν καταπληκτικά. Η θερμοκρασία και οι εικόνες φθινοπορεινές, τα μηχανάκια να δουλεύουν, η διάθεση όμορφη και ό,τι χρειαζόμαστε από προμήθειες το είχαμε. Μαλάκα, πήγα να φύγω. Στον κρεμό. Είχε μια πέτρα στο κέντρο. Έκανα και ένα λίγο ου εδώ και έφυγα πάνω της, γιατί αλλιώς θα μου πετούσες πέτρα. Και μου κάνει μια την μπροστά ρόδατα και έτσι το πάνω με τι. Γι' αυτό αφήνουμε παραπάνω και να δεν πρέπει να όμως το πενάκι. Δεν βρήκε.
Δεν έχει πολύ καλό πάτημα για τα πόδια γενικά. Μπράβο, δεν βρήκε. Μην κολώνεις. Παμ. Μπουρδέλο. Φύγε, Αντώνη, το βλέπω, είναι full γελίο. Συνήθως, όταν το Ιμαλάιαν δυσκολεύεται, ζητάει ενισχύσεις και έτσι και έγινε στα 2 δύσκολα κομμάτια με τις κροκάλες. Κουβάλα. Δίστασε όμως να ζητήσει το τρίτο κομμάτι και έτσι και έπεσε. Έπεσε και πλάκωσε το πόδι μου, με αποτέλεσμα να μου σπάσει τα δάχτυλα. Το σοκ και ο πόνος ήταν μεγάλος. Ευτυχώς ο Αντώνης κατάφερε να σηκώσει τη μηχανή, η οποία δεν έπαθε κάτι, και γενικά ευτυχώς που δεν χτύπησε ο Αντώνης, γιατί χρειάστηκε να με κουβαλήσει πολλές φορές. Από το Στεφάνι ήμασταν 20 λεπτά, έτσι είπαμε να πάει να ζητήσει βοήθεια. Hello! Damn! Έχω πέσει. Έχω πάθει μεγάλη ζημιά στο πόδι μου. Ο Αντώνης έχει πάει, είναι 18 λεπτά από εδώ χώμα στη Στεφάνη, μπας και βρει βοήθεια. Να έρθουν να με πάρουν γιατί δεν μπορώ να οδηγήσω. Έχω πάρει 2 ντεπών και έχω το πόδι μου λίγο όρθιο. Yeah. Εγώ έβαλα δυνατή μουσική και τραγουδούσα για τα τυχόν άγρια ζώα που μπορεί να ήθελαν να με επισκεφτούν. Δυστυχώς όταν άκουσα ήχο οχήματος κατάλαβα ότι είναι μία μηχανή και ότι ο Αντώνης ερχόταν μόνος του χωρίς βοήθεια. Και όντως, ο δρόμος είχε πέσει με αποτέλεσμα η μόνη λύση ο δρόμος που ήρθαμε. Εν τέλει αποφασίσαμε να αφήσουμε τη μηχανή μου με όλη μου την περιουσία, γιατί έκανα μετακόμιση, και να βρούμε βοήθεια στο Μέτσοβο, καθώς ο ήλιος έπεφτε και δεν θέλαμε να μας πιάσει νύχτα. Αφήσαμε τη μία μηχανή κάτω και έχω ανέβει δικάβαλο, δεν έχει περάσει κανείς. Ο Αντωνάκης προσπάθησε να πάει προς Στεφάνη, αλλά ο δρόμος δεν βγάζει πουθενά. Και τώρα πάμε πίσω προς το χιονοδρομικό. Έχουμε αφήσει μία μηχανή μόνη της με όλα τα πράγματα πάνω. Δεν έχουμε σήμα. Και πάμε πίσω στον δρόμο από εκεί που ήρθαμε, μπας και βρούμε βοήθεια. Ανάμεσα από τα βουνά συναντήσαμε ένα αγροτικό με τον Κώστα, ο οποίος μας βοήθησε την επόμενη μέρα να πάμε να πάρουμε τη μηχανή. Φτάσαμε μέχρι Γιάννηνα για τις απαραίτητες ακτινογραφίες και την Παρασκευή το πρωί πάλι Μέτσοβο, για να συναντηθεί ο Αντώνης με τον Κώστα. Δυστυχώς δεν παρευρεθήκαμε ποτέ στο Στεφάνι, αλλά η περιπέτεια είναι ακόμα μια περιπέτεια, η οποία μας έμαθε πολλά.